Αξίζεις να είσαι με κάποιον που εσύ πιστεύεις ότι σου αξίζει. Γιατί μόνο τότε θα βάλεις τον εαυτό σου πολλές φορές σε θέση μάχης, να παλεύεις να κερδίσεις πράγματα για εκείνον, να κάνεις πράγματα για εκείνον και να σε ενοχλεί ό,τι ενοχλεί εκείνον. Αξίζεις να διαλέξεις εκείνους τους ανθρώπους που δεν θα σε εμποδίζει η παρουσία τους και θα νιώθεις ακόμα πιο άνετος μαζί τους. Αυτούς τους ανθρώπους που μαζί είστε σαν μαγνήτες. Όσες φορές κι αν γυρίσει σελίδα, πάντα θα τη γράφετε μαζί, όπως ο Καρβέλας με τη Βύση. Είναι καρμικές τέτοιες σχέσεις. Εγώ πώς θα